Καλώς ήρθατε στο «Πατρίδα μου, το έγκλημα». Το podcast που ανασύρει τις σκοτεινές πτυχές της ανθρώπινης κοινωνίας και εξερευνά τις υποθέσεις δολοφονιών από όλον τον κόσμο, αλφαβητικά κατά χώρα. Είμαστε οδηγοί σε ένα ταξίδι ανακάλυψης, μέσα από τα εγκλήματα που έχουν σημαδέψει κάθε γωνιά του πλανήτη. Από τη Ρωσία ως τη Χιλή, από τον Καναδά ως το Βιετνάμ, εξερευνούμε τα εγκλήματα που έχουν καταγραφεί σε όλες τις χώρες του πλανήτη, ρίχνοντας φως σε αυτές τις σκοτεινές στιγμές που πλάγισαν την ιστορία. Εδώ δεν κρύβουμε τίποτα. Η αλήθεια είναι πιο σκοτεινή από ό,τι φανταζόσασταν. Ετοιμαστείτε να βυθιστείτε στο σκοτεινό και μυστηριώδες κόσμο του εγκλήματος και της παρανομίας. Αυτό είναι το podcast που δεν θα σας αφήσει να ξεχάσετε τη σκοτεινή πλευρά της ανθρώπινης φύσης. Καλώς ήρθατε.